Όχι καθόλου βαριά, δεν είναι, η αλήθεια είναι. Καλά, TV100 ξεκινάει και ο Ραπτόπουλος. Ναι. TV100. Καλά, το Ραπτόπουλο θα γελάνε με το Ραπτόπουλο. Θα έχει ακροαματικότητα γιατί είναι κλόουν, για τίποτα άλλο. Κανονικός κλόουν. Ο Ραπτόπουλος είπε, ας τον κάνουν μήνυση τον Τζόρνταν, λέει, από το Μετρόπολης. Εγώ στο Μετρόπολης δεν έβρισα κανένα, τους κράζω αλλά δεν βρίζω. Α, προέτρεψε να σου κάνουν. Άκουσα προχθές στην εκπομπή του, κάποιος βγήκε, έκανε παράπονα. Γιατί ο Τζόρνταν λέει τον αφήνει και λέει ότι τα χρέη κλπ. Ραπτόπουλε, να λες και τα χρέη σας πόσα χρέη έχετε εκεί πάνω στο Μετρόπολης. Έτσι, να τα λες αυτά. Λοιπόν, πήρανε στο Focus, κάναν παράπονα γιατί τους κράζω κάθε μέρα. Λέω, εγώ θα τους κράζω. Δεν βρίζω κανένα. Πραγματικά στοιχεία λες, δεν λες κάτι ψέματα. Μπαίνετε στην ΑΔΕ, μεγαλοφιλέτες της χώρας και βλέπετε. Παύλος Ανδρώνης. Δεν με κουνάτε το δάχτυλο εσείς στο Ζάμπρουτο. Λοιπόν. Άκουσες Ραπτόπουλε, jukebox που δεν τα παίρνεις εσύ και τα παίρνεις. Άστα αυτά. Κάποτε έλεγε στο Σαββίδι, το γιο του Σαββίδι, το Γιωργάκη, Μίκι Μάους. Μπαμπά. Τώρα γιατί δεν το κρατήσεις, για πες μου ρε Ραπτόπουλε. Γιατί έπεισε το τηλέφωνο από τον Καπακίδη. Όχι, μήπως πήρες κάνα μοβ τίποτα κατά εκεί πέρα, λέω εγώ τώρα. Λέω εγώ. Εγώ ξέρω ότι έπεσε τηλέφωνο από τον Καπακίδη. Τον Καπακίδη, βρε. Μαλακίες αυτά είναι να είχαμε να λέγαμε τώρα. Να βγει ο Ραπτόπουλος να το διευκρινίσει. Άσε τώρα, με μένα μιλάει. Το Ραπτόπουλο το ξέρω καλύτερα από τη μάνα του, το λέω εγώ. Άσε τώρα. Τον μπαμπά κόπηκε τον Καπακίδη. Ναι, άσε. Δεν στο λέω εγώ, το ξέρω. Ναι, το λέει και μαλακίες τώρα. Άσε τώρα, ξέρω. Στο Μακεδονία Πάλας γιατί πάει, ας με πει. Ας με πει. Από τότε κόπηκε. Ας με πει γιατί πάει. Ρε μαλάκα, με μένα μιλάτε. Έχει δίκιο, το ξέρει. Ας με πει γιατί πάει στο Μακεδονία Πάλας. Ρεβανί από τη Βέρεια έφερνε και έβγαζε προπονητή Μουρίνιο. Και εκείνος δεν υπάρχει, ξαφανίστηκε ο προπονητής. Για ένα ραβανί τέτοιο. Ποδοσφαιριάτε, δεν θέλω να ανοίξω το στόμα μου, ξέρω πολλά. Πες. Ξέρω πολλά, όχι δεν θα τα πω. Εγώ ξέρω πληρωνόταν. Τον κρατάω από τα αρχίδια, ξέρω πολλά. Σε ραβανί πληρωνόταν. Είπε τον Πάοκ τρίπιους. Τρίπιους εσύ Ραπτόπουλε. Α, έτσι είπε. Το λέω, ναι. Είπε τους Παοξίδες τρίπιους. Εδώ προχθές πάνω που τον έβριζα. Έτσι είπε. Λοιπόν, τρυπήθηκε λέει ο Ραστέχνης. Εσείς τρυπηθήκατε εκεί πάνω, ρωτάω εγώ. Καλά, αυτό είναι. Ήρθαν όλοι αγράμματα. Λοιπόν, Φτιάξαν το μεγάλο Πάοκ να πούμε. θα μας πεις τι γίνεται εδώ πέρα με το τέτοιο. Γιατί εδώ πέρα, εδώ, Τζόρνταν λέει για το Μετρόπολης δεν να του κάνει μήνυση. Όχι, δεν είναι. Εγώ λέω είπα το άλλο. Όχι. Είπες να τον κάνουν μήνυση, ρε. Είπες να τον κάνουν μήνυση. Περίμενε. Το Τζόρνταν. Περίμενε. Βγήκε ακροατής. Προχθές έβλεπα τη Μαρμίτα. Καταρχήν δεν είπα για σένα να κάνει μήνυση. Τι με νοιάζει εμένα. Εγώ προσωπικά σας έχω γραμμένους, ξέρεις, όλους μαζί. Όχι, είπες ότι είπε για σένα προσωπικά να κάνει μήνυση. Όχι. Την αλήθεια. Μετρόπολη στον Τζόρνταν, αυτό δεν είπες. Όχι, ακουρατής, όχι αυτός, ακουρατής. Βγήκε και λέει, προστατέψτε τον Ανδρώνη, έφαγες ψωμί, αυτά και λες τι να το κάνω. Τι να κάνω, τι έκανα λάθος τον έλεγες. Ναι, ωραία. Και σε λέει, έχεις τον Τζόρνταν, λέει, να πούμε, που συνέχεια τον κράζει, λέει. Ωραία. Και λες εσύ, ας τον κάνει μήνυση τον Τζόρνταν. Εντάξει. Έτσι δεν είπες. Μπράβο. Και εγώ λέω ας με κάνει μήνυση άμα θέλει. Και να πάει να αποδείξει ότι δεν χρωστάει. Εγώ μπορώ να αποδείξω ότι χρωστάει. Να δούμε ποιος θα στο δικαστήριο. Λέω εγώ. Και όταν τα λες αυτά, εγώ σε παραδέχομαι γιατί κρατάς μια στάση πλέον πιο σωστή. Ναι. Αυτό το δέχομαι, το παραδέχομαι. Δεν θέλω να είναι αγνώμονες. Όχι, δεν είναι θέμα αγνώμονας. Δεν είναι θέμα αγνώμονες. Κάποτε έλεγε στον Γιωργάκη Μικι Μάους. Μπαμπά, Μικι Μάους. Κάτσε να ολοκληρώσω. Εγώ δεν είμαι κασκάριο. Εγώ είμαι, ξέρεις. Γιατί άδικο είχα. Παρακατευόταν. Τώρα γιατί δεν το λες Μικι Μάους και μπαμπά τα τελευταία χρόνια. Λέει για επισκέψεις στο Μακεδονία Παλάς. Πας στο Μακεδονία Παλάς. Λέω μήπως τίποτα πέφτει κατά τι είναι αυτά. Άσε, σε μένα μιλάς τώρα. Έλα, κάτσε από εδώ, κάτσε. Έλα εδώ, κάτσε, περίμενε λίγο, κάτσε εδώ πέρα, κάτσε. Τι σακάκι είναι αυτό φοβερό, ρε. Λοιπόν, κάτσε. Ρε μαλάκα, τσαμπιονίσαι. Κάτσε. Πώς το λέγανε, τον Τσάπλιν, πώς το λέγανε. Με αυτό το σκεπτικό. Κάρι Τσάπλιν. Που κλείβεις τα αρχίδια του Σαββίδη και εσύ τα παίρνεις. Δεν είναι έτσι. Όχι, δεν είπα αυτό. Εγώ άλλο λέω. Γιατί να πάρω λεφτά. Ναι, αλλά πρόσεξε. Είμαι εκτός payroll, γενικά. Και ο άλλος... Αυτό. Εντάξει. Δηλαδή, άμα σε χώσει κάποιος, δεν θα πάρεις. Την αλήθεια. Θες τον ένα να σου πω ποιος με έχωσε και δεν πήγα. Πήρες ρε μαλάκα. Μην το πες με τίμη. Εγώ δεν σε λέω, όνομα δεν θα πω, αλλά σε κουβαλούσαν Ρεβανί από τη Βέρεια.
Όχι, μη λες όνομα, εγώ τα λέω. Καλατζίδη, φίλος μου. Α, μπράβο. Και σε λέω μια μέρα, καλά ρε μαλάκα. Περίμενε. Κάτσε. Περίμενε εδώ. Ο Καλατζίδης το θεωρούσα πολύ σπουδαίο προπονητή και το θεωρώ. Τον θεωρούσες, τον είχες κάνει Μουρίνιο. Μουρίνιο, ναι. Ο Αρβανιτίδης τον είχε ανέβα-κατέβα στα λεωφορεία και σου τον είχες κάνει Μουρίνιο. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, ό,τι θέλεις. Όταν ο Καλατζίδης έβγαλε το στημένο 3-0 του Ολυμπιακού με τη Βέρεια, γιατί ο οργανισμός ΠΑΟΚ δεν το στήριξε και τον κορόιδευε? Για ποιο λόγο? Ο Καλατζίδης. Για ποιο λόγο δεν το στήριξε? Γιατί ήταν του Μελισσανίδη, ναι. φίλος, ναι. έκανε πόλεμο στον ΠΑΟΚ, έκανε δηλώσεις κατά του ΠΑΟΚ, ναι. όταν ήταν στην Καλαμαριά. Καλαμαριά, ναι. Εγώ η Καλαμαριά μη σώσει και βγει ποτέ. Δεν θα βγει. Ποτέ. Τα αρχίδια σας γλύφουν. Μακάρι να πέσει και ο Μακεδονικός. Γουστάρω να πέσει. Θα πέσει. Θα πέσει, φυσικά θα πέσει. Εννοείται. Θα πέσει. Από το Μετρόπολης, από το Μέτρο Σπορ, είδα μια κακία. Ποιος δεν χωνεύει? Στο 1-1 του ΠΑΟΚ στην Καβάλα, ναι. βγάλανε τον γκολ του ΠΑΟΚ φάουλ. Ναι. Τέτοιο πράγμα δεν το ξαναείδα. Ναι. Μέχρι και στα παιδιά ρε πούστιδες και στα παιδιά. Φάουλ ήταν. Ποια ήταν φάουλ ρε μαλάκα? Δεν διαμαρτυρήθηκε η Καβάλα, διαμαρτυρηθήκατε εσείς? Δεν είναι φάουλ. Όχι. Μάλιστα. Ναι. Και πήρατε πρώτη φορά θέση ομάδας επαρχίας, ναι. αντί του ΠΑΟΚ. Ναι. Μέχρι πέρσι που ο ΠΑΟΚ είχε τις ομάδες επάνω στα γηπεδάκια. Καλά, δεν κατάλαβες ότι είμαστε με το Μιστακίδη? Κατάλαβα. Εγώ αν τα κατάλαβα, εγώ στα είπα βρε μαλάκα. Και σε είπα, σας πέταξα από την Τούμπα εγώ. Και εσύ με λες, μου τα είπε ο Κουβεντίδης. Τον Κουβεντίδη εγώ τον έψηνα ένα μήνα να σας πετάξουμε έξω. Μαλάκα. Α, μαλάκα. Ξέρω ότι μιλάς με τον Κουβεντίδη. Όχι το ξέρεις ότι μιλάω. Μόνο τον ΠΑΟΚ μιλάω εγώ. Εγώ μένω στα παπάρια που ποιος θα πάρει τον ΠΑΟΚ. Όχι, εσύ με είπες, μας τα είπε ο Κουβεντίδης, το ήξερα. Και εγώ σου λέω με τον Κουβεντίδη, τα έλεγα στο Χατζηνάκο και σε λέω ρώτα τον δίπλα σου. Θυμάσαι Χατζηνάκο? Τι σου λέγα ρε μαλάκα από τον Ιούνιο? Άμα πάρει ο Μιστακίδης το μεγάλο ΠΑΟΚ και τον πάει στα play-off εκεί με τον Ολυμπιακό, θα του γλύφετε τα αρχίδια και αυτού? Ο Μιστακίδης, άκουσε με λίγο. Ρε μαλάκα, με μένα μιλάς. Κάτι λαχανοπαοξίδες που κουβαλάς και βγάζεις και μιλάνε είναι άσχετοι. Με μένα μιλάς. Τι είναι η λαχανοπαοξίδες? Άκου λίγο τώρα, σε πω, όλοι είναι εκ του αποτέλεσμα. Κερδάει ο ΠΑΟΚ, όλα είναι καλά. Χάνει ο ΠΑΟΚ, ορμά με τον Λουτσέσκο. Άστα τα καριολίκια αυτά τα άκουσα. Εγώ σήμερα δεν είπα κάτι για τον μπάσκετ. Μπορούσα να τον τρολάρω. Τι να τρολάρω? Τίμιος, ναι. δεν λες τις τύχες μόνο, έτοιμος. Μαλάκα τώρα, με ποιον μιλάς τώρα? Και μακάρι να πάρει τον Άρη, να μην πάρει τον ΠΑΟΚ. Στο λέω και αυτό. Μαζί του. Και εγώ μαζί του. Χαίρεσαι καμιόλ. Εσύ χαίρεσαι καμιόλ. Λοιπόν, δεν μ' άρεσε το στυλ όλο. Το φύτεμα που τον έφερε η Νέα Δημοκρατία. Το στυλ αυτό να πάμε το λιμάνι. Γιατί όλη η δουλειά γίνεται για το λιμάνι. Τώρα τη γλύφετε τα αρχίδια της Νέας Δημοκρατίας να πάρετε 40 εκατομμύρια. Ποια Νέα Δημοκρατία? Πάει η Νέα Δημοκρατία. Όπου δίνετε χρήμα, καριόλια ορμάτε. Αυτά πες τα. Αυτά που κατηγορείς παοξίδες είναι αυτοί που τα κάνουν. Χαίρε μαλάκα. Ποιος παοξίδες? Δεν λες, τα παίρνετε, τα κάνετε, παοξίδες είστε. Ποιος? Ο Δημοκράτης ο Παπαδόπουλος? Δεν ξέρω, Δημοκράτης ο... Ρε εσύ τον κράζω κάθε μέρα τον ερασιτέχνη εγώ ρε. Για ποιον ερασιτέχνη μιλάτε? Παοξίδες δεν είναι? Εσείς είστε... Λαμόγια είστε. Λαμόγια είστε εσείς ρε μαλάκα. Εσείς είστε λαμόγια είστε, παοξίδες. Είπες ότι... Ένα κομμάτι ψωμί σας έδωσε Μιστακίδης και τρέχετε να πάτε. Εσείς τρέχετε ρε μαλάκα. Σας έδωσε ένα κομμάτι εσάς και τρέχετε ρε μαλάκα. Εσύ το επικουνά. Ρε μαλάκα. Εσείς ξέρετε, μου θυμίζετε. Μου θυμίζετε εσείς. Εσείς μου θυμίζετε το Sky του Αλαφούζου που του δίνει την είδηση ο Κούλης και εσείς τον παπαγαλίζετε. Αυτό κάνετε. Αυτό δεν κάνετε? Εσύ που δουλεύεις, στο Focus? Ναι, στο Focus, ναι. Πες να πληρώσεις κανένα ένσημο το Βαραγιάννη, να δώσει και τους μισθούς. Βαραγιάννη, γιατί? Πες να δώσει και τους μισθούς στο Κουλιανό και σε μένα τον Καριόλ και άσο τώρα. Καταρχήν εγώ το ρώτησα και με άσο μαλακίες λέει. Δεν είχε ποτέ αλυσφαιρίσει μαζί σου. Ποιος? Ο Βελόπουλος. Ο Βελόπουλος. Ναι, ποτέ. Πες τον Καριόλ τον Βελόπουλο. Άσε τώρα, ποτέ. Μην τα λες αυτά για να ασχοληθεί με σένα ρε μαλακά. Όταν είχε πάρει το Εγνατία με τον Χριστοφορή. Κλείνω Παναδογάμπρο. 6 μήνες μέσα πες τον Καριολάκο. Μαλακίες λέει. Έτσι να το πεις τον Καριολάκο. Εγώ τα λέω μπροστά του τώρα. Μαλακίες λέει. Ρίψε τον ακροδεξιό τον Βελόπουλο που πουλάει κυραλιφές σε φαλακρούς. Βασίλη, Παναδολυμπιακό. Πάρε μια μαλακά. Πάρε να βγάλεις μαλλιά ρε μαλακά. Έχεις μαλλιά μαλάκα και φοράς καπέλο. Φτιάχνος άνθρωπος.